Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκη. Στο δρόμο για τις αυτοδιοικητικές εκλογές, η TV100 οργανώνει πάνελ με τους υποψήφιους δημάρχους Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας. Τα τελευταία χρόνια είναι γεγονός ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είχε να παλέψει με θεούς και δαίμονες, με την πανδημία, την ενεργειακή κρίση και την κλιματική αλλαγή και φαίνεται πως από εδώ και στο εξής απαιτείται όραμα, ευθύνη και όχι μόνο. Απαιτούνται και χρήματα. Την ίδια ώρα που η τοπική αυτοδιοίκηση θέλει να κόψει τον ομφάλιο λόρο από το κράτος, ευρωπαϊκά κονδύλια και νέα μοντέλα χρηματοδότησης αξιοποιήθηκαν, είναι η αλήθεια, από πολλούς δήμους της χώρας και χάραξαν χαμόγελο αισιοδοξία στις δημοτικές αρχές μέσα σε αυτό το σκοτεινό κύκλο που διανύσαμε όλο το τελευταίο διάστημα. Σε μια τέτοιου είδους περίπτωση θα εστιάσουμε σήμερα, θα το δούμε. Θα εστιάσουμε, κυρίες και κύριοι, σε μια πόλη που είναι εφημισμένη για τους καταράκτες της, βρίσκεται πάνω στην αρχαία Εγνατία Οδό και είναι και η πρώτη πρωτεύουσα του Μακεδονικού Βασιλείου. Είναι η Έδεσα, κυρίες και κύριοι, και θα πάμε να καλωσορίσουμε, ευχαριστώντας πολύ για την απόσταση που διανύσανε, τους υποψήφιους για το Δημαρχιακό Θόκο. Θα ξεκινήσουμε από τον Δήμαρχο, κύριο Γιάννη Μουράτογλου, επικεφαλής της παράταξης Συνεργασία Ευθύνης. Καλησπέρα σας, καλή επιτυχία. Καλησπέρα. Τον κύριο Γιάννη Τσεκπεντζή, επικεφαλής παράταξης Κοινωνία σε Κίνηση. Καλησπέρα σας, κύριε Τσεκπεντζή, καλή επιτυχία. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ. Και τον κύριο Νίκο Λιτρίδη, επικεφαλής παράταξης Λαϊκή Συσπήρωση Έδεσας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και όσους μας βλέπουν. Θα ήθελα λοιπόν να παρακαλέσω, επειδή θέλουμε να κατανοηθεί ισομερός και δίκαια ο χρόνος, να ενημερώσω ότι η συζήτηση θα γίνει σε στυλ rotation, δηλαδή μπορείτε να κρατάτε τα ερωτήματα και να τα θέτετε στον επόμενο κύκλο της συζήτησης όταν ξαναέρθει η σειρά σας. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσω από τον κύριο Μουράτογλου. Κύριε Μουράτογλου, διατελέσατε επί σειρά ετών αντιδήμαρχος οικονομικών στο πλευρό του Δημήτρη Γιάννου, ο οποίος εξαιτίας των εθνικών εκλογών παραιτήθηκε από το αξίωμα του δημάρχου και κατέβηκε στις εθνικές εκλογές ως υποψήφιος βουλευτής. Αναλάβατε λοιπόν τα ενία του Δημαρχιακού Θόκου. Θέλω να μας πείτε αν αισθάνεστε ότι αφήσατε το στίγμα μιας καλά οργανωμένης οικονομικής διοίκησης και θα θέλαμε επιγραμματικά να μας περιγράψετε τις πρωτοβουλίες που πήρατε στους τομείς καθαριότητα, αγροτική οδοποιία και πράσινο, που απασχολούν φυσικά και την καθημερινότητα των δημοτών. Καταρχήν να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για την πρόσκληση που μας κάνατε. Θα πρέπει να δίνονται τέτοιες ευκαιρίες στην τοπική αυτοδιοίκηση και το βήμα. Σε αυτήν την περίπτωση ενημερώνονται οι πολίτες για τα τεκτενόμενα στις τοπικές κοινωνίες. Το σίγουρο είναι ότι η οποιαδήποτε τοποθέτηση γίνει από εμάς, το σίγουρο είναι επίσης ότι θα δοκιμαστεί και θα ελεγχθεί κατά κύριο λόγο από τους τηλεθεατές, οι οποίοι μας παρακολουθούν, πιστεύω, ή θα μας παρακολουθήσουν για την αξιοπιστία την οποία έχουμε ο καθένας μας. Το βέβαιο είναι λοιπόν το 2011, όταν αναλάβαμε και ανέλαβα αντιδήμαρχους οικονομικών, ως γνωστόν σε πολλούς από τους συντιμώτες μου, ήταν η κακή οικονομική κατάσταση την οποία παραλάβαμε λόγω υπερβολικών οφειλών που είχε ο πρώην Δήμος Έδεσας μετά τη συνένωσή του από πρώην Δήμους Βεγορίδας και πρώην Δήμους Έδεσας, που το ύψος των οφειλών μπορεί να κουμπούσε και τα 12-14 εκατομμύρια. Ακόμα και σήμερα ξοφλάμε δικαστικές υποθέσεις οι οποίες έρχονται από το παρελθόν. Στην κατεύθυνση αυτή καταφέραμε και ισορροπήσαμε οικονομικά αυτόν τον Δήμο, παρά τις δύσκολες συγκυρίες που υπήρχαν, και αυτές δεν είναι άλλες, όπως ξέρετε, η οικονομική κρίση, ακολούθησε η υγειονομική κρίση, η ενεργειακή κρίση. Ο Δήμος Έδεσας από 1 εκατομμύριο περίπου ευρώ που έπαιρνε το μήνα κρατική επιχορήγηση από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους, σήμερα παίρνει 400.000 ευρώ. Δηλαδή είχαμε μια περικοπή των 600.000 περίπου κατά μήνα. Παρά τα αυτά όμως καταφέραμε και εκμεταλλευτήκαμε όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία που έδινε το κεντρικό κράτος στο διάστημα αυτό, να ξοφλήσουμε όλες τις οφειλές, και σήμερα αυτή τη στιγμή που μιλάμε η αναμονή πληρωμής οποιαδήποτε εντάλματος στο Δήμο μας να μην υπερβαίνει τις 10-15 μέρες. Το διάστημα αυτό, όλα αυτά που καταφέραμε, θεωρώ, μπορέσαμε και στήσαμε οικονομικά τον Δήμο της πόλης μας σε τέτοιο βαθμό που να είμαστε ένα υπόδειγμα, και κατ' επανάληψη έχω αναφερθεί στο δίκτυο ρευστότητας του Δήμου μας, που είναι, όσο και να κουράζω τους τηλεθεατές ή τους συντιμώτες μου, είναι το 2,1, που σημαίνει ότι είμαστε 2 φορές παραπάνω αξιόπιστοι, να το πω έτσι για να καταλάβει και ο απλός κόσμος, από όσο θα έπρεπε να είναι μια υγιής επιχείρηση.
οι πολιτικές οι οποίες ακολουθήσαμε ήταν πολιτικές επιλογής που κάναμε με αποφάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων. Αναφερθήκατε κυρίως, μιλήσετε για την καθαριότητα, μιλήσετε για το πράσινο. Για την καθαριότητα αποφασίσαμε το 2013 και να αναθέσουμε τη μελέτη στον ιδιωτικό τομέα, δεδομένου ότι εκείνο που παραλάβαμε ήταν αυτοκίνητα παλιάς τεχνολογίας και απαρχιωμένα, με μεγάλη έλλειψη προσωπικού. Αρκεί να θυμίσω ότι την περίοδο του 2014, πόσο θυμάμαι, του 2012, του 2013, οι προσλήψεις στην συγκεκριμένη υπηρεσία ήταν περίπου 30 με 40 άτομα σε κάθε δίμηνο, το οποίο επιβάρυνε πάρα πολύ, και οι παρεχόμενες υπηρεσίες είχαν φοβερές πλημέλειες με φοβερά παράπονα από τον κόσμο. Έτσι, η συνολική... Παραλάβατε και νέα απορριμματοφόρα? Όχι, απορριμματοφόρα που είχαμε την περίοδο εκείνη ήταν όλα παλαιού τύπου, τα οποία δεν ήταν και λειτουργικά. Η διαδικασία ήταν μονόδρομος. Εκ των πραγμάτων αποδείχθηκε ότι είχαμε δίκιο στις αποφάσεις μας, διότι ο μοναδικός κριτής που μπορεί να είναι σε αυτή την περίπτωση είναι οι δημότες μας. Το δεύτερο που αναφερθήκατε είναι για το πράσινο. Στο πράσινο οργανώσαμε την κατάσταση μέσα στην πόλη με τα πάρκα τα υφιστάμενα, και μάλιστα ξεκινήσαμε και σημαντικότατα έργα πρασίνου. Αναπλάσαμε πολλές πλατείες, ήδη και τώρα είμαστε σε εξέλιξη. Κάνουμε την ανάπλαση του παλιού γηπέδου, όπου γίνεται πλέον ένας χώρος πρασίνου και συνδέεται το ιστορικό με το εμπορικό κέντρο. Αναπλάσαμε την πλατεία Γρανικού, η οποία ήταν μια τσιμεντοποιημένη πλατεία με σύγχρονες παιδικές χαρές, με χώρους πρασίνου, χώρους αναψυχής κλπ. Και στην κατεύθυνση αυτή θα συνεχίσουμε και στην επόμενη περίοδο, φαντάζομαι, αν και εφόσον ο κόσμος μας δώσει τη δυνατότητα και την ευχέρεια να αποδείξουμε και να συνεχίσουμε το έργο το οποίο έχουμε ξεκινήσει από το 2011. Και μια τελευταία κουβέντα για την αγροτική οδοπία, για να περάσω και στο κύριο Τσεκπεντζή. Το ζήτημα του ουσιαστικό, επειδή ο Δήμος ο δικός μας, το σίγουρο είναι ότι μπορεί να λέμε ότι είναι τουριστικός ή θέλουμε να γίνει τουριστικός, και όλοι το επιδιώκουμε μηδενός εξαιρουμένο, αλλά κατά κύριο λόγο ο Δήμος μας βασίζεται στον πρωτογενή τομέα και στην αγροτική ανάπτυξη. Ως εκ τούτου, με την μονοκαλλιέργεια κυρίως του κερασιού, και σε ορισμένα κομμάτια του Δήμου έχουμε και δεντροκαλλιέργειες από άλλα φρούτα όπως ροδάκινα κλπ. Αλλά η αγροτική οδοπία είναι το κυρίαρχο ζήτημα. Στην κατεύθυνση αυτή θα προσπαθήσουμε να εκμεταλλευτούμε κάθε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο που μας δίνει ο νόμος, για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε εφ' εξής, δεδομένου ότι, όπως σας είπα, η αγροτική ανάπτυξη παίζει κυρίαρχο ρόλο, μαζί με την άρδευση για την αγροτική ανάπτυξη της περιοχής μας. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, κύριε Τσεκπεντζή, εσείς γνωρίζετε από αυτοδιοίκηση, δίνατε το παρόν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχετε κάνει τον απολογισμό σας για την τετραετία που εκπνέει. Τι θα κάνετε εσείς αν ήσασταν δήμαρχος? Ποια πιστεύετε ότι είναι τα ανοιχτά μέτωπα που πρέπει να κλείσετε? Η αλήθεια είναι ότι για πολύ μικρό ποσοστό βρεθήκαμε στη θέση της αντιπολίτευσης στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ήταν μια θέση που, να είμαι ειλικρινής, για μας δεν ήταν απολύτως αναμενόμενη. Μάλιστα. Οπότε έπρεπε σε κάθε περίπτωση να προσαρμοστούμε στο ρόλο που μας έδωσε η κοινωνία. Η αλήθεια είναι ότι κάθε αρχή και δύσκολη. Ξεκινήσαμε λοιπόν να παλεύουμε, να μπούμε στο πετσί αυτού του ρόλου. Θεωρήσαμε ότι αυτό που πρέπει να αποδείξουμε είναι ότι δεν είμαστε αδιάφοροι. Εκτιμήσαμε το 49% της κοινωνίας της περιοχής, η οποία μας τίμησε, και προσπαθήσαμε πάρα πολύ να ανταποκριθούμε σε αυτές τις απαιτήσεις. Δεν μας πείραζε αν θα μας χαρακτηρίσουν καλούς ή κακούς, μας πείραζε αν μας χαρακτηρίσουν αδιάφορους. Μέσα λοιπόν. Δίνατε το παρόν, δηλαδή, κύριε Τσεκπεντζή? Όχι, δεν δίναμε μόνο το παρόν. Δηλαδή, νομίζω ότι ασχοληθήκαμε με πάρα πολλά ζητήματα. Ασχοληθήκαμε σχεδόν με όλο το φάσμα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ασχοληθήκαμε με επιπλέον ζητήματα τα οποία αφορούσαν την περιοχή και τα οποία δεν άπτονταν άμεσα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί εμείς θεωρούμε ότι όλα τα μεγάλα ζητήματα που αφορούν τους πολίτες είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε δίπλα τους. Λοιπόν, μέσα λοιπόν στην τετραετία στυλιτεύσαμε πάρα πολλά πράγματα, κάναμε και πολλές προτάσεις. Εμείς θεωρούμε ότι η Δημοτική Αρχή, χωρίς να μας προκαλεί έκπληξη αυτό, δεν ανταποκρίθηκε για άλλη μία φορά στις προσδοκίες του κόσμου. Και δεν μας προκαλούσε έκπληξη, γιατί και το 10, από τότε που ξεκίνησε να βρίσκεται στη θέση της διοίκησης, και το 14 και το 19,
ήταν μια πορεία αναμενόμενη και δυστυχώς ήταν και λίγο φθήνουσα. Άρα, σε όλα αυτά τα χρόνια δεν μπόρεσε ποτέ η δημοτική αυτή αρχή να δώσει ένα πραγματικό όραμα στην πόλη, να έχει ένα συγκροτημένο σχέδιο και δυστυχώς δεν μπόρεσε να είναι επαρκής ούτε καν στην απλή διαχείριση των προβλημάτων. Μάλιστα. Αναφερθήκαμε στην αγροτική οδό, αναφέρθηκε ο κύριος Δήμαρχος, η οποία γνωρίζουν όλοι σε τι κατάσταση βρίσκεται. Όλα τα χωριά νιώθουν ότι έχουν παραμεληθεί, οι αγροτικές οδοποιίες δεν έχουν γίνει καθόλου. Αναβαθμίσεις στις αντλίες δεν έχουν γίνει καθόλου. Δεν υπήρχε σε κανένα κομμάτι του παραγωγικού ιστού ουσιαστική παρέμβαση αυτής της δημοτικής αρχής. Επίσης, δεν υπήρχε καμία παρέμβαση σε κομμάτια του τουρισμού ώστε να δημιουργήσουμε ένα διαφορετικό προϊόν που θα μπορούσε να δώσει μια διαφορετική όθηση. Άρα, εσείς έμφαση θα δίνατε στην αγροτική οδοποιία και στον τουρισμό, κύριε Τσεκπεντζή. Σωστά. Επειδή ο παραγωγικός μας ιστός. Σας επιγραμματικά, αν θέλετε να μας πείτε. Ορίστε. Επιγραμματικά να μας πείτε λίγο το όραμά σας. Πολύ ωραία. Πού θα δίνατε πρώτα? Κοιτάξτε, θα δείτε. Μπαίνουμε σε μια πολύ διαφορετική εποχή. Μάλιστα. Είμαστε στο κατόφλι της τεχνητής νοημοσύνης. Καταλαβαίνετε ότι σε μερικά χρόνια οι αλλαγές που θα γίνουν σε παγκόσμιο επίπεδο και στο πολιτισμό μας θα είναι τόσο ραγδαίες όσο δεν παρατηρηθήκαν τα τελευταία 500 χρόνια. Σε αυτό το κατόφλι δημιουργούνται νέες συνθήκες και νέες καταστάσεις στις οποίες οφείλουμε να ανταπεξέλθουμε. Σε μερικά χρόνια, με την εξέλιξη της τεχνολογίας, γνωρίζετε ότι σε πάρα πολλές περιοχές του κόσμου, πολλοί άνθρωποι, τουλάχιστον στον προηγμένο κόσμο, οι περισσότεροι άνθρωποι ή οι μισοί θα δουλεύουν μέσω του υπολογιστή τους ή μακριά από το χώρο και την έδρα της εργασίας τους. Αυτό σημαίνει ότι δημιουργούνται νέες προοπτικές και συνθήκες για κάποιες πόλεις οι οποίες βρίσκονται κοντά σε μεγάλα αστικά κέντρα, οι οποίες μπορούν να διαδραματίσουν ένα διαφορετικό ρόλο. Εμείς λοιπόν είμαστε υποχρεωμένοι να προσαρμοστούμε σε αυτά τα νέα δεδομένα της τεχνολογίας. Είμαστε υποχρεωμένοι να προετοιμάσουμε το έδαφος εκείνο για μια ενδεχόμενη εσωτερική μετανάστευση κλιματική, η οποία θα επέλθει, είναι μοιραίο ότι θα επέλθει, και να δούμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής, ώστε να μπορέσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που θα μεταναστεύσουν να τους υποδεχτούμε εμείς. Αυτό. Όχι, ολοκληρώστε. Μπορώ να ολοκληρώσω. Ναι. Λοιπόν, ακούω αυτό που λέτε. Άρα λοιπόν εμείς ονειρευόμαστε ένα Δήμο ο οποίος θα είναι καταφύγιο την επόμενη μέρα για τις κλιματικές αλλαγές. Γιατί γνωρίζουμε ότι έχουμε κάποια πολύ βασικά πλεονεκτήματα. Οι αξίες των ακινήτων μας είναι στα μισά από τη Θεσσαλονίκη. Το κόστος ζωής είναι πολύ λιγότερο από τη Θεσσαλονίκη. Η περιοχή έχει ασφάλεια, έχει ομορφιά, έχει πράσινο. Άρα πρέπει να δημιουργήσουμε όλους εκείνους τους όρους που θα την κάνουμε ακόμα πιο ελκυστική για να μπορέσουμε να φέρουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ένα μέσο ή υψηλό εισόδημα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θέλουμε οποιοδήποτε άνθρωπο, και να μπορέσουμε αυτή την πόλη να της δώσουμε μια διαφορετική μοίρα και μια προοπτική. Πολύ ωραία. Να περάσουμε τώρα στον κύριο Λυτρίδη, να μας πει το δικό του όραμα, ποια είναι η εικόνα που θα ήθελε να αντικρίζει στις γειτονιές της πόλης, που θα δώσει έμφαση λαϊκή συσπήρωση. Κύριε Λυτρίδη. Καταρχήν, είπατε και εσείς και ο κύριος Μουλάτογλου ότι υπάρχει ένα, από το κεντρικό, ας πούμε, κρατικό μηχανισμό. Κονδύλια. Δεν υπάρχουν. Ναι, έχει περικοπεί, ας πούμε, η χρηματοδότηση. Ναι, υπάρχουν όμως χρηματοδοτικά εργαλεία. Πολλά, το Ταμείο Ανάκαμψης, ναι, αλλά άμα το πάρουμε σε βάθος δεκαετιών, ας πούμε, έχουν περάσει μια σειρά νομοθεσίες, όπως ήταν ο Καποδίστριας, ο Κλειστένης. Έχει σφίξει ο κλειός, η αλήθεια είναι. Ναι. Ξεκάθαρα, ναι. Και η υποχρηματοδότηση αυτή της τάξης του 60% έχει αφήσει στη τελευταία, ας πούμε, σαν το φτωχό συγγενή την τοπική διοίκηση από όλα τις κεντρικές κυβερνήσεις που είχαμε τις τελευταίες δεκαετίες. Ναι. Αυτό το κενό λοιπόν, το χρηματοδοτικό, όπως είπατε και εσείς, έχουν φτιάξει μια σειρά εργαλεία, είτε μέσω συμπράξεων δημόσιων ιδιωτικού τομέα, είτε μέσω χρηματοδοτικών εργαλείων από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα οποία έχουν συγκεκριμένες δικλείδες για να μπορέσουν να τα πάρουν. Οπότε όλοι οι Δήμοι αυτή τη στιγμή προσπαθούν, απορροφώντας τέτοια κονδύλια, να τα χρησιμοποιήσουν με τη λεγόμενη λογική της ανταποδοτικότητας. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή να πηγαίνουν, να φτιάχνουν, ας πούμε, δομές για τους δημότες, και ο δημότης να πηγαίνει να ξαναπληρώνει τις δομές που έχουν φτιαχτεί από αυτά τα κονδύλια τα οποία είναι φορολογούμενα, έτσι, από τον ελληνικό λαό και τον ευρωπαϊκό λαό, εφόσον μιλάμε για ευρωπαϊκά κονδύλια. Οπότε δημιουργείται μια λογική να ξαναπληρώνουμε τα ίδια και τα ίδια. Όταν δεν χρησιμοποιείται αυτό, χρησιμοποιείται η λογική των ιδιωτικοποιήσεων. Πού θα πάρουμε, πώς θα κάνουμε
θα εμπορευματοποιήσουμε υπηρεσίες του Δήμου, τις οποίες είναι ήδη υποστελεχωμένες και δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Όπως είναι η καθαριότητα, που έγινε τα προηγούμενα χρόνια. Έτσι, και, ναι, μεν δουλεύει, αλλά τι πληρώνει ο δημότης για να έχει μια καθαρή πόλη? Στο 2023 που έχουν γίνει τέτοια τεχνολογική εξέλιξη. Εμείς από την πλευρά μας είμαστε η λαϊκή συσπήρωση. Έτσι, εγώ είμαι πρώτη φορά τώρα επικεφαλής της παράταξης. Κατεβαίνω υποψήφιος από το 2014. Είναι μια παράταξη που στον Δήμο Έδεσας Βεγορίτιδας, ένας από τους νόμους που πέρασε ήταν η συγχώνευση των Δήμων. Έτσι. Ναι. Γιατί δεν είναι μόνο η Έδεσα, είναι και τα περίχωρα της Βεγορίτιδας. Είχα τους καλύτερους δασκάλους σε αυτή την παράταξη, και τον Μιχάλη του Φουνταλή που ήταν από το 1994 μέχρι το 19, και τη τελευταία τετραετία τον Μπάμπη του Τιτσάγκα, που είχαμε παρουσία μέσα στα Δημοτικά Συμβούλια. Πάντα υπερασπιζόμασταν και υιοθετούσαμε τις διεκδικήσεις, έτσι, του αγωνιζόμενου λαού της Έδεσας, εργατικών σωματείων, αγροτικών συλλόγων και μπλόκων, και για μια σειρά ζητήματα όπως είναι της παιδείας, της υγείας, βάζαμε επιτάπητος το πώς ο ίδιος ο Δήμος θα ικανοποιήσει τις ανάγκες των πολλών, αυτό που λέμε, και όχι τα συμφέροντα των λίγων. Αυτό λέμε εμείς, ότι οι άλλες παρατάξεις είναι δεσμευμένες από μια πολιτική στο να υπηρετήσουν θεατά ή αθέατα συμφέροντα, αν θέλετε, επιχειρηματικά κατά κύριο λόγο, της εμπορευματοποίησης και το περαιτέρω χαράτσωμα του λαού. Από αυτή την άποψη εμείς ερχόμαστε, υιοθετώντας αυτά τα αιτήματα που είπα, να διεκδικήσουμε άμεσα μέτρα ανακούφισης του λαϊκού νοικοκυριού σε μια σειρά κλάδους, όπως είναι της φορολογίας, το οποίο δεν είναι βέβαια αρμόδιος ο Δήμος γι' αυτό, αλλά θα έπρεπε να έχει θέση. Ειδικά αυτή την περίοδο με την κρίση που είδαμε και στη Θεσσαλία και το προβλήματα επιστημιστικής κρίσης που θα έρθουν το επόμενο διάστημα, έτσι, στα προϊόντα, αλλά πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης, πρέπει να καταργηθεί ο ΦΠΑ. Μάλιστα. Όπως είναι αυτό. Και αντίστοιχα ζητάμε δραστική μείωση των δημοτικών τελών μέχρι και την κατάργησή τους. Και για όλους τους δημότες και ειδικά για τους αγρότες, για τα τέλη άδρωσης κτλ. Εκτός από αυτά που μας περιγράψατε, υπάρχει κάποιος άλλος τομέας που δίνεται προτεραιότητα, για παράδειγμα σχολική στέγη στην Έδεσα? Ναι, ξεκάθαρα. Δηλαδή και όσον αφορά τα σχολεία και όσον αφορά χώρους πολιτισμού και αθλητισμού. Καταρχήν λέμε ότι πρέπει να είναι μέρημνα του Δήμου να υπάρξει για τη σχολική στέγη σε συνεργασία με φορείς όπως είναι το ΤΕΕ, ας πούμε, και με επιστημονική, ας πούμε, γνωμάτευση, να περάσουν όλα τα σχολεία αντισυσμικούς ελέγχους. Εντάξει, αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει μεγάλη και δεν έρχεται δηλαδή και από τον κόσμο, δεν υπάρχει κάπου μεγάλο συγκεκριμένο πρόβλημα όπως υπάρχουν σε άλλους Δήμους. Ωραία. Είδαμε παραδείγματα μέσα στο καλοκαίρι με ολόκληρες στέγες να πέφτουν μέσα σε τάξεις, έτσι, σε άλλους Δήμους. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αφήσουμε στην άκρη και δεν πρέπει να διεκδικήσουμε παραπάνω κονδύλια για τη σχολική επιτροπή. Ωραία. Τώρα ο λόγος στον κύριο Μουράτογλου. Κύριε Μουράτογλου, αυτό είναι ένα ερώτημα που ήθελα να σας το απευθύνω, γιατί έχετε διατελέσει για αντιδήμαρχος Οικονομικών. Να μας πείτε τι μπορείτε να δεσμευτείτε στους δημότες για τα δημοτικά τέλη. Το πρώτο ερώτημα που θα ήθελα να σας θέσω είναι αυτό. Από την άλλη πλευρά, η πραγματικότητα είναι ότι ρίχνοντας μια ματιά στο Δήμο Έδεσας, εγώ διαπίστωσα ότι γίνονται έργα. Πρόσφατα, εσείς επισκεφτήκατε και το έργο της κατασκευής της μονάδας επεξεργασίας λιμάτων της Άρνισσας. Γενικά το αποχετευτικό, ένα ζήτημα που αφορά αρκετά την Έδεσα. Έχουμε και την κατασκευή του νέου γηπέδου, του οποίου ο αγωνιστικός χώρος είναι έτοιμος, ενώ την ίδια στιγμή η ενεργειακή αυτονόμηση του Δήμου Έδεσας είναι ιδιαίτερα σημαντικός στόχος για σας. Ακριβώς. Σας, κύριε Μουράτογλου. Θα αναφερθώ και στα τρία ζητήματα, τα οποία θα πρέπει να σας αναφέρω ότι ήταν από τις προτεραιότητες για να δώσουμε μια καινούργια όθηση στο Δήμο μας. Θα αναφερθώ στο πρώτο, το οποίο είναι η ενεργειακή αυτονόμηση. Ως γνωστόν, η Έδεσα διαθέτει 2 υδροελεκτρικά εργοστάσια, ένα στη δυτική και ένα στην ανατολική πλευρά της πόλης, τα οποία είναι απαρχαιωμένης τεχνολογίας. Παρ' όλα αυτά, θα διεκδικήσουμε στην κατεύθυνση αυτή και υιοθετώντας την πρόταση την οποία έκανε ο συνάδελφος, ο οποίος είναι ενεργεία της προηγούμενης παράταξης, η οποία δεν κατέρρισε τις εκλογές του κ. Ρισάφη, σχετικά με την πρόταση που θα υποβάλουμε στον ΔΕΗ, έτσι ώστε να περιέλθουν αυτά τα 2 υδροελεκτρικά εργοστάσια στον Δήμο της Έδεσας, η λειτουργία τους,
και μάλιστα χρηματοδοτικά εργαλεία στην κατεύθυνση αυτή υπάρχουν από το Ταμείο Παρακαταθηκών. Διασφαλισμένοι πόροι. Αυτό θα δώσει μια σημαντικότατη υπεραξία στα οικονομικά του Δήμου. Το δεύτερον, έχουμε χωροθετήσει, μάλλον έχουμε μελετήσει και έχουμε βρει τον χώρο. Αναθέτουμε στο επόμενο διάστημα την μελέτη οργάνωση ενός φωτοβολταϊκού πάρκου, το οποίο θα δώσει τη δυνατότητα στο Δήμο με τη διαδικασία του net metering να ισοσκελίζουμε για να παραδίδουμε τόση ενέργεια όση καταναλώνουμε, έτσι ώστε στην κατεύθυνση αυτή θα μπορούμε να μειώσουμε τα δημοτικά τέλη, διότι ο δημοτικός φωτισμός και τα ενεργοβόρα δημοτικά κτίρια, οι καταναλώσεις, οι οποίες θα εξασφαλίζονται από την παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας, θα είναι αφενές το πρώτο ζητούμενο, και το δεύτερο, θα μειώσουμε τα αρδευτικά τέλη, τα οποία ως γνωστόν είναι υπέρογκα και δυσκολεύουν σήμερα την αγροτική παραγωγή, δεδομένου ότι οι αγρότες μας χρησιμοποιούν την ηλεκτρική ενέργεια στην άρδευση και ως γνωστόν τα προϊόντα υπάρχει στασιμότητα στις τιμές των προϊόντων, δεν ακολουθούν τις αυξήσεις ούτε του πληθωρισμού ούτε τις αυξήσεις της αγοράς που παρατηρούνται, και στην κατεύθυνση αυτή θα δώσουμε τη δυνατότητα της μείωσης των δημοτικών τελών στο δημοτικό φωτισμό και παράλληλα των αρδευτικών τελών στους αγρότες, με την προϋπόθεση ότι τα δύο εργοστάσια τα οποία παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στα υδροελεκτρικά θα περιέλθουν, θα διεκδικήσουμε να παίρνει στο Δήμο, και κατασκευαστικά να κατασκευάσουμε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο, όπως σας είπα προηγουμένως. Το δεύτερο που με ρωτήσατε είναι για την... Θυμήστε μου. Σας έχω ρωτήσει για σας έχω ρωτήσει για την αντιπλημμυρική προστασία, καταρχάς. Και για το γήπεδο. Και για το γήπεδο, βεβαίως. Εδώ θα πω για το γήπεδο. Το γήπεδο είναι ένας χώρος στο κέντρο της καρδιάς. Έχει δεχθεί και κριτική. Στην καρδιά της πόλης. Εντάξει, όταν κάνεις έργα, το λογικό είναι ότι θα δέχεσαι και κριτική, δεδομένου ότι δημιουργείς μια αναστάτωση και στους κατοίκους, αλλά και γενικότερα στους παράγοντες της αγοράς. Το γήπεδο, το εφιστάμενο, ήταν σε έναν χώρο ακριβώς, πώς λέμε, σαν να είναι στο Λευκό Πύργο. Ήταν στο κέντρο, στην καρδιά της πόλης. Αυτό το είχε σαν αποτέλεσμα αυτό να δημιουργεί και να αποκόπτει τη συνέχεια του εμπορικού με το πάρκο των καταρακτών, διότι παρεμβαλόταν στο μέσον και δημιουργούσε έτσι δύο χωριστούς χώρους, οι οποίοι θα έπρεπε να είναι ενοποιημένοι. Στην κατεύθυνση αυτή λοιπόν εντάξαμε στο ΤΒΑ με χρηματοδότηση από το ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας την ανάπλαση του παλιού γηπέδου, και ήδη προχωράει, έχει δημοπρατεί και εκτελείται αυτή τη στιγμή, εκτός από τον αγωνιστικό χώρο που θα παραμείνει στη δεύτερη φάση, και θα κινήσουμε τις διαδικασίες ενός διεθνούς αρχιτεκτονικού διαγωνισμού, έτσι ώστε να πάρουμε το καλύτερο, με βραβεία, έτσι ώστε να πάρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για τη β' φάση, το οποίο θα ξεκινήσει την επόμενη προγραμματική περίοδο. Ταυτόχρονα κατασκευάζουμε με χρηματοδότηση από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων το νέο γήπεδο, το οποίο είναι στη θέση Πασάτσα ΕΡΤ, το οποίο απολωτριώθηκε η έκτασή του με τα χρήματα του 2004, και με πολλούς κόπους και βάσανα, θα έλεγα, καταφέραμε σήμερα να έχουμε απορροφήσει ένα ποσό της τάξης το 1.700.000 περίπου ευρώ, ολοκληρώνοντας τον αγωνιστικό χώρο. Αυτές τις μέρες ολοκληρώνεται ο στίβος με την εγκατάσταση του ταρτάν, η περιφράξη κλπ. Και θα έχει δημοπρατηθεί και η κερκίδα 1.200 περίπου θέσεων, και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα το αγωνιστικός χώρος και το νέο γήπεδο να δοθεί στους νέους μας για άθληση στο αμέσως προσεχές διάστημα. Μάλιστα. Το τρίτο έργο που αναφερθήκατε ήταν το θέμα με τον βιολογικό της... Το αποχετευτικό. Και το αποχετευτικό και τα αντιπλημμυρικά έργα. Το αποχετευτικό είμαστε σε πληρότητα στο Δήμο. Απλά κατασκευάζουμε ένα αντιπλημμυρικό έργο στα πλαίσια του έργου του Open Mall. Ένα έργο της τάξης των 2,5 περίπου εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο θα αποσυμπιέσει, θα έλεγα, την περιοχή της αγοράς και του κέντρου της πόλης από τυχόν πλημμυρικά φαινόμενα. Και ειδικά το τελευταίο διάστημα που γίναμε μάρτυρες τέτοιων φαινομένων στην περιοχή της Θεσσαλίας, το έργο αυτό δίνει μεγαλύτερη, θα έλεγα, πνοή, μεγαλύτερο όραμα
στους ανθρώπους της αγοράς και στους ανθρώπους της αυτοδιοίκησης, δεδομένου ότι εμείς σαν Δημοτική Αρχή βρεθήκαμε μπροστά στις εξελίξεις και προλάβαμε, πιστεύω, τις καταστάσεις, έτσι ώστε να δώσουμε λύσεις σε αυτό το χρονίζον πρόβλημα, το οποίο ήταν τα πλημμυρικά φαινόμενα που ενδεχόμενα θα αντιμετωπίζαμε στο κεντρικό χώρο της Έδεσας, στο κεντρική πλατεία της Έδεσας. Ωραία. Για το θέμα με το... Θα σας δώσω το λόγο μετά για να μην ξεπεράσουμε το χρόνο. Να πάμε τώρα στον κύριο Τσεκπεντζή. Αναφερθήκατε πριν στην ψηφιακή αναβάθμιση που είναι η προτεραιότητά σας. Είναι όμως προτεραιότητά σας και η δυναμική προώθηση του τουριστικού προϊόντος. Όραμά σας, έχω διαβάσει ότι είναι η δημιουργία ενός οικολογικού και υδάτινου θεματικού πάρκου στον εκτενή χώρο του Σταδίου, που θα καταφέρει να ενοποιήσει χωρικά το φυσικό τοπίο με το εμπορικό και ιστορικό τμήμα της πόλης. Αλλά και τι άλλο, κύριε Τσεκπεντζή? Λοιπόν, καταρχάς, απλώς να πω ότι προσπερνάμε κάποια θέματα τα οποία πραγματικά είναι μεγάλη σημασία, όπως η καθαριότητα που είπε πριν ο κύριος Μουράτογλου, όπως το θέμα των υδροελεκτρικών. Θα ήθελα να έχω την ευκαιρία να σχολιάσω κάποια στιγμή και αυτά. Τώρα, βεβαίως. Μπορείτε να απαντήσετε και στην ερώτησή μου και να σχολιάσετε και αυτά, και αμέσως μετά θα απαντήσει και ο κύριος Μουράτογλου. Θα ήθελα λοιπόν να πούμε λίγο μερικά πράγματα για τα υδροελεκτρικά εργοστάσια. Ναι. Γιατί προφανώς είναι όμορφα, ακούγονται στα αυτιά οι πομπώδεις εξαγγελίες, όμως τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα. Γιατί αυτά τα υδροελεκτρικά εργοστάσια είναι πάρα πολλά χρόνια, δεν έχουν αντικατασταθεί από την ίδια τη ΔΕΗ, τα νερά έχουν μειωθεί και τα πράγματα δεν είναι τόσο ρόδινα όσο ακούγονται. Και σε κάθε περίπτωση, για να μπορέσεις να πεις ότι αυτό το πράγμα συμφέρει το Δήμο, αν τα παραχωρήσει ποτέ η ΔΕΗ, είναι ένα θέμα μιας τεράστιας μελέτης. Αυτό όμως που έχουμε προτείνει στο Δημοτικό Συμβούλιο εδώ και καιρό, είναι, επειδή βρίσκονται 2-3 πόλεις σε αυτή την κατάσταση, να ζητήσουμε από το κράτος, όπως ανταποδίδουν τα μικρά υδροελεκτρικά στους Δήμους. Σας διακόπτω. Ποιες άλλες πόλεις βρίσκονται στην πόλη? Αν δεν κάνω λάθος, είναι η Άρτα, δεν μπορώ να θυμηθώ αυτή τη στιγμή. Εντάξει, πάντως αλλά δεν είναι, είναι λίγες οι πόλεις οι οποίες έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά. Εκεί λοιπόν μπορούμε να ζητήσουμε, όπως δίνεται μια ανταπόδοση στους Δήμους από τα μικρά υδροελεκτρικά ή στο κράτος, θα μπορούσαμε να ζητήσουμε και εμείς από τα μεγάλα που έχουν μεγαλύτερη παραγωγή να το διεκδικήσουμε αυτό. Σε κάθε περίπτωση μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο. Να αποχαρακτηρίσουμε ως μεγάλο υδροελεκτρικό, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν δουλεύει με πάνω από το 14 και ΜΒ, να το αποχαρακτηρίσουμε ώστε να έχουμε ανταπόδοση. Άρα τα πρώτα πράγματα που πρέπει να δούμε είναι αυτά. Τώρα, όσον αφορά τα net metering, προφανώς τα net metering πρέπει να προχωρούν. Είχαμε κάνει πρόταση στο Δημοτικό Συμβούλιο για χωροθέτηση και για μελέτη εξέβρεσης όλων των χώρων των δημοτικών, οι οποίοι θα μπορούσαν να στηθούν τέτοια πάρκα, είτε προς διάθεση δική μας, είτε προς διάθεση των ιδιωτών. Παρ' όλα αυτά δεν προχώρησε ποτέ αυτή η πρόταση. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο στο θέμα του γηπέδου. Επειδή είναι πολύ σημαντικό στο κέντρο της πόλης και έχει και μια σχέση με αυτό που με ρωτήσατε, με ποιο τρόπο προχωράνε οι διαδικασίες και πώς γίνονται τα έργα. Έχουμε λοιπόν μια μοναδική ευκαιρία στο κέντρο της πόλης να έχουμε 30 στρέμματα. Τα 30 στρέμματα αφορούν στο χώρο του γηπέδου και στο χώρο του πάρκου της 25ης Μαρτίου. Αντί λοιπόν να σχεδιαστεί, γιατί αυτή τη δυνατότητα δεν την έχει σχεδόν καμία πόλη στην Ελλάδα, αντί λοιπόν να σχεδιαστεί κάτι μεγάλο και να δημιουργήσουμε εκεί πέρα ένα θεματικό πάρκο ή τέλος πάντων να κάνουμε ένα διαγωνισμό ιδεών ή ένα διεθνή διαγωνισμό, όπως λέει ο κύριος Μουράτογλου, αρχιτεκτονικό. Αντί λοιπόν να κάνουμε αυτό και να κάνουμε συγκροτημένα βήματα ώστε να ολοκληρώσουμε αυτό το κομμάτι και να αλλάξει την ιστορία της πόλης, ανταυτού αποσπασματικά με ένα έργο που βρίσκεται μπροστά μας, γκρεμίζουμε τον έναν τοίχο, αφήνουμε το γήπεδο. Το γήπεδο δεν έχει άδεια για να γίνουν αγώνες. Απέναντι νοικιάζουμε το ακίνητο. Δηλαδή αποσπασματικές κινήσεις, οι οποίες σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να μας δώσουν το πλεονέκτημα που έχουμε έχοντας τόσα πολλά στρέμματα στο κέντρο της πόλης. Το νέο γήπεδο, που το ακούγαμε και το 19, αν ήσασταν εδώ στο ίδιο πάνελ, εγώ ήμουνα στο απέναντι πάνελ την προηγούμενη φορά, ακούγαμε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Το 2019 το γήπεδο θα τελείωνε σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια. Εμείς τότε είχαμε πει το εξής, για να ξέρουμε τι λέμε. Το 60-70% αυτού του γηπέδου έχει τελειώσει με την απαλωτρίωση, επί της ουσίας έχει γίνει με την απαλωτρίωση των εκτάσεων. Από εκεί και πέρα, τα όποια λίγα λεφτά σταδιακά παίρνει η διοίκηση, δεν μπορεί να πάρει περισσότερα, δεν την κατηγορώ γι' αυτό. Τα όποια λίγα λεφτά παίρνει, προσπαθεί να φτιάξει ένα γήπεδο το οποίο σε καμία περίπτωση δεν είναι αντάξιο μιας πρωτεύουσας νομού. Αυτό είναι το πρόβλημα. Το γήπεδο αυτό είναι υπερυψωμένο, ενδεχομένως να αντιμετωπίσει και ζητήματα κατασκευαστικά, καθώς είναι παγκόσμια πρωτοτυπία ένα υπερυψωμένο γήπεδο.
Ας τα αφήσουμε όμως αυτά, θα τα δούμε στην πορεία. Το ζήτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις στην πόλη. Εκ του προχείρου προχωρήσαμε, χρηστεύσαμε εγκαταστάσεις οι οποίες ήταν προσκλήσεις των αθλητών και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα διέξοδο και δεν ξέρουμε πότε θα τελειώσει. Άρα λοιπόν το πρόβλημά μου με το νέο γήπεδο προσωπικά και νομίζω των περισσότερων πολιτών δεν είναι το πόσο αργεί. Είναι ότι παρουσιάζεται ως το μεγάλο έργο και θα παρουσιάζεται για τα επόμενα 10 χρόνια ως το μεγάλο έργο μιας διοίκησης που διοίκησε 13 χρόνια. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν τα θεματικά πάρκα, αναμφίβολα μπαίνουμε λίγο στο κομμάτι του τουρισμού εδώ πέρα. Το κομμάτι του τουρισμού λοιπόν, επειδή το ζήτημα δεν είναι μόνο τι θα εξαγγείλει ο καθένας, το βασικό ζήτημα είναι ποιος θέλει και ποιος μπορεί να κάνει την πόλη να καρποθεί τον τουρισμό που έχουμε. Η πόλη της Έδεσας και όλος ο Δήμος είναι ένα δώρο Θεού και φύσης. Έτσι κι αλλιώς, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, είτε είναι καλός ο Δήμαρχος είτε είναι κακός ο Δήμαρχος, ένα μεγάλο αριθμό τουριστών θα τον έχουμε και θα τον απολαμβάνουμε. Όμως αυτοί οι τουρίστες δεν μπορούν να αφήσουν τίποτα στην πόλη. Η πόλη δεν μπορεί να εισπράξει, να το πω πολύ λαϊκά. Το ζήτημα λοιπόν είναι πώς θα εισπράξει η πόλη. Εκεί λοιπόν πρέπει να ολοκληρωθεί όχι μόνο το κομμάτι του γηπέδου του Παλαιού, αλλά πρέπει να δούμε και την περιοχή των Μήλων. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Να δώσουμε τώρα το λόγο στον κύριο Γλιτρίδη. Πώς του φαίνονται όλες αυτές οι προτάσεις? Ακούστηκαν μια σειρά. Είμαι σίγουρη ότι τις έχετε μελετήσει κι εσείς ως λαϊκή συσπήρωση. Τις έχουμε μελετήσει. Δίδεται έμφαση στον τουρισμό, στην εξωστρέφεια. Το θέμα είναι, υπάρχουν οι υποδομές για να υποστηρίξει η πόλη και την προσέλευση του τουρισμού, κατά την άποψή σας? Να το πιάσουμε λίγο και από τη δικιά μας σκοπιά, λίγο πιο σφαιρικά. Ναι. Έτσι, αρχίζοντας δηλαδή και από αυτό που λέμε ενεργειακή κρίση και για ζητήματα, επειδή πιάσαμε για ζητήματα των αγροτών, και θα φτάσω και στο γήπεδο, το open mall και γενικότερα για τον τουρισμό. Καταρχήν, και ο Δήμος μας και όλοι οι Δήμοι της πόλης δεν ζουν σε μια γυάλα. Έτσι, αλλά ζούμε μέσα σε μια χώρα, υπάρχει ένα πολιτικό πλαίσιο. Αυτή τη στιγμή υπάρχει και τα προηγούμενα χρόνια άρχισε έτσι ένας πόλεμος στην περιοχή μας. Εμείς λέμε ότι είναι υπεραλιστικός πόλεμος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε κάποιες εξαρτήσεις ενεργειακές. Τώρα, επειδή μαλώνουν μεταξύ τους, είχε κάποιες άλλες ανάγκες, είπε να κάνει στροφή στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και αυτό είναι που λέμε τα τελευταία χρόνια, αυτά τα κονδύλια που έρχονται από της πράσινης ανάπτυξης. Και αυτό το πράσινο ταμείο που θα δώσει τώρα και στους Δήμους τέτοια χρηματοδοτικά εργαλεία. Αλλά όλα αυτά, εμείς προφανώς και είμαστε υπέρ όλων των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και σαφώς και συμφωνούμε ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή. Αλλά πρέπει να γίνει σχεδιασμένα, κεντρικά, οργανωμένα, κυρίως από το κράτος. Δεν μπορούμε να λέμε άναρχα και να βλέπουμε ή το ένας ή το άλλος ποιος θα έρθει εργολάβος ή βιομήχανος των ανανεώσιμων πηγών, να πούμε ότι τι κομμάτι θα του δώσει οποιοδήποτε Δήμος, ένα φιλέτο ας πούμε, για να κάνει φωτοβολταϊκά πάρκα. Αυτά τα φωτοβολταϊκά πάρκα, και είμαστε και σε μια περιοχή που είναι έτσι κυρίως αγροτική, δεν μπορούμε να λέμε ότι θα πάμε. Γιατί αυτά έχουν περιβαλλοντικό κόστος όσον αφορά όταν γίνονται άναρχα πάνω σε περιοχές που είναι. Ναι, μια μέλισσα. Πάνω σε περιοχές που είναι έτσι παραγωγικές. Ναι. Δεν μπορείς να πηγαίνεις σε περιοχές που είναι παραγωγικές και θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν ας πούμε, για να θρέψεις, να παράγεις και να θρέψεις τον ελληνικό λαό και να τα δίνεις άναρχα σε βιομήχανους των ανανεώσιμων πηγών. Επειδή εσείς είστε κάτοικος της Έδεσας, ποιο άλλο πρόβλημα απασχολεί τους κατοίκους? Θα σας πω, κατά κύριο λόγο ο νομός μας περιέχει αγροτικό πληθυσμό. Ναι. Ωραία. Ο αγροτικός πληθυσμός πάγια τα δεκαετίες ας πούμε τώρα, τι έκανε, πέρα από το ότι υπάρχουν μεγάλα κόστη παραγωγής που συνεχώς αυξάνονται και παίζουν ρόλο και η οικονομία και η ακρίβεια ας πούμε, κτλ. Υπάρχει εξής ιδιαιτερότητα. Πουλάει τη τιμή χ και φτάνει στο καταναλωτή σε τιμή το προϊόν 10χ, 5χ. Δηλαδή καρπώνονται μια σειρά ενδιάμεση ας πούμε, μεσάζοντες αυτή την. Έτσι, μια υπεραξία, μια εκμετάλλευση, στιγμή εκμετάλλευση. Αυτό όμως, κύριε Λιτρίδη, περνάει από το Δήμο? Δεν περνάει άμεσα από το Δήμο, αλλά ο Δήμος θα έπρεπε να είναι συμπαραστάτης. Έχουν μια σειρά, πώς το λένε, αιτήματα οι αγροτικοί σύλλογοι για τα μπλόκα του νόμου μας που αφορά αφορολόγητο πετρέλαιο. Θα μπορούσαν δηλαδή, μας λέτε, να περάσουν ως ψηφίσματα από το Δημοτικό Συμβούλιο, για παράδειγμα? Να περάσουν ως ψηφίσματα, ναι, αλλά και το λέω αυτό και επειδή υπόθηκε, ας πούμε, να φτιάξουμε φωτοβολταϊκό πάρκο για να μειώσουμε ας πούμε, το αρδευτικό τέλος.
Ναι, αλλά δεν πρέπει να γίνει άραγα, πρέπει να γίνει σχεδιασμένα και κεντρικά. Έτσι. Το αρδευτικό τέλος πρέπει τώρα να μειωθεί. Τώρα να μειωθεί άμεσα, τα χρέη και τα κόστη είναι πολύ μεγάλα, ο αγροτικός πληθυσμός δεν έχει να παράξει την επόμενη χρονιά. Και αυτά συμβαίνουν τώρα. Πόσο μάλλον τους επόμενους μήνες που θα δούμε μεγάλη κρίση και αύξηση των τιμών. Έχει κοπεί ήδη, πώς λένε, αυτή η βοήθεια, η ψεύτικη βοήθεια που έδινε το κράτος στους λογαριασμούς της ΔΕΗ, η ρήτρα προσαρμογής από τον Οκτώβρη ξαναέρχεται. Θα δούμε μεγάλες αυξήσεις και εμείς είμαστε εδώ και καλούμε το λαό να αντιπαλέψει και μέσα και έξω κυρίως από τα δημοτικά συμβούλια, έτσι, για να μην περάσουν μια σειρά τέτοια ζητήματα. Μάλιστα. Ολοκληρώστε. Ναι, θα πιάσω μετά ζητήματα που φοράνε open mall, γήπεδο και τουρισμό. Εντάξει, για να μην... Τώρα ο λόγος στον κύριο Μουράτογλου να απαντήσει και στο θέμα που έθεσε ο κύριος Τσεπεντζής περί χρονοδιαγράμματος για το γήπεδο και φυσικά να μας αναπτύξετε εκ νέου το όραμά σας. Ωραία. Το θέμα του καινούριου γηπέδου ή του παλιού γηπέδου, γιατί είναι διπλή ανάπλαση, όπως λέγεται. Και στα δύο. Λοιπόν, το θέμα του καινούριου γηπέδου, είμαστε, σας είπα, στην ολοκλήρωση του σταδίου όσον αφορά την λειτουργία του σε πρώτο χρόνο. Δεδομένου ότι οι βελτιώσεις οι οποίες θα πρέπει να γίνουν και τα επιπλέον έργα τα οποία θα πρέπει να γίνουν είναι αρκετά ακόμα. Κανένας δεν υπενήχθηκε, ούτε κανένας δεν είπε ότι το έργο αυτό του νέου γηπέδου είναι ένα έργο το οποίο μπορεί να αποπερατωθεί. Δεδομένου ότι χρήματα ευρωπαϊκά για κατασκευή αθλητικών εγκαταστάσεων δεν υφίστανται σήμερα. Άρα θα πρέπει να είναι εθνικά χρήματα. Πρέπει να είναι χρηματοδότηση από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Και όπως γνωρίζετε, το κράτος μας στην περίοδο αυτή δεν διάγει και τον καλύτερο βίο του όσον αφορά τα οικονομικά του. Υπάρχουν σημαντικότερες δυσκολίες. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Εσείς διατελείτε και αντιπρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής της ΚΕΔΕ. Πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής της ΚΕΔΕ και αυτό. Έχω διατελέσει και διατελώ πρόεδρος σήμερα, Γενικός Γραμματέας της Κεντρική Ένωση Δήμων. Εκλέγομαι στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας από το 2003 και εφ' εξής. Είστε λίγο πιο κοντά στα χρηματοδοτικά εργαλεία από την άποψη ότι γνωρίζετε πώς μπορεί ενδεχομένως να διατεθούν. Είμαι στα κέντρα λήψης αποφάσεων όσον αφορά το κομμάτι των προτάσεων προς την κεντρική εξουσία που αφορά τα οικονομικά των ΟΤΑ της χώρας. Και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ, δεν θέλω να περιαυτολογώ, αλλά πάρα πολύ τυχερός οποιοσδήποτε δήμος της χώρας εμπλέκονται τα ερετά του όργανα στα κεντρικά όργανα διοίκησης των Δήμων της χώρας. Και δεν είναι μόνο εγώ, είναι το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ, αποτελείται από 31 ερετά μέλη ως γνωστόν. Άρα, οποιοδήποτε Δήμος συμμετέχει στα κέντρα λήψης αποφάσεων που αφορούν την αυτοδιοίκηση, θεωρώ ότι είναι από τους τυχερούς Δήμους. Δυστυχώς, καλός ή κακός, αυτό συμβαίνει στη χώρα μας και δεν θέλω να θεωρείτε, γιατί χρησιμοποιείται ότι έχουμε μπάρμπα στην κορώνη, ούτε μπάρμπα στην κορώνη έχουμε, ούτε τίποτε κάτι τέτοιο. Εκείνο που θεωρώ ότι δημιουργεί ευκαιρίες για το Δήμο μου είναι ότι τα κέντρα λήψης αποφάσεων, διαφωνώ βέβαια με αυτό, αλλά τα κέντρα λήψης αποφάσεων στην πατρίδα μας δυστυχώς είναι στην Αθήνα. Όπως και να το κάνουμε, όπως και να το δούμε το πράγμα. Άρα λοιπόν το ζήτημα εκεί εστιάζεται. Όσον αφορά τώρα για το παλαιό γήπεδο το οποίο αναπλάθεται, το βέβαιο είναι ότι εκεί εντάχθηκε στο πρόγραμμα της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, στο ΠΕΠ, η κατασκευή του, το οποίο ολοκληρώνεται μέσα στο 24, δεδομένου ότι είναι συγχρηματοδοτούμενο έργο και υπάρχει εξασφαλισμένη χρηματοδότηση για την ανάπλαση του περιβάλλοντος, χώρου του γηπέδου. Τώρα δεν μπορώ να το περιγράψω ακριβώς, πλην του αγωνιστικού χώρου, το οποίο θα έχει δεύτερη ευκαιρία. Το δεύτερο κομμάτι δεν είναι αποσπασματικό, είναι η πρώτη φάση και η δεύτερη. Η δεύτερη φάση του βιώσιμη αστική ανάπλαση που θα δημοπρατηθεί από το ΠΕΠ της επόμενης προγραμματικής περίοδου είναι το έργο το οποίο θα ολοκληρώσει το γήπεδο και θα ενοποιήσει το εμπορικό με το ιστορικό κέντρο. Ταυτόχρονα γίνεται η ανάπλαση, δημοπρατείται εντός των ημερών η ανάπλαση της 25ης Μαρτίου, η οποία ενώνει ουσιαστικά την ανάπλαση που έχει γίνει της 18ης Οκτωβρίου, η ανάπλαση του παλιού γηπέδου, το Open Mall, η ανάπλαση της Οδού Δημοκρατίας. Δημιουργεί ένα σύστημα πεζοδρόμων και σύστημα αναπλάσεων και χώρων πρασίνων, το οποίο διασφαλίζει έτσι ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο και ένα όμορφο αισθητικά αποτέλεσμα σε όλο το ιστορικό και σε όλο το εμπορικό κέντρο της πόλης. Μάλιστα.
Ωραία. Κύριε Τσεκπεντζή, θα ήθελα και τη δική σας άποψη για τα δημοτικά τέλη και είμαι σίγουρη ότι και εσείς έχετε στο μυαλό σας αυτές τις δυνατότητες που υπάρχουν για άντληση κονδυλίων για το Δήμο σας. Βρεθήκατε, όπως είπατε και εσείς, μια ανάσα πριν από το Δημαρχιακό Θόκο. Αναπτύξτε μας λίγο το σκεπτικό σας. Λοιπόν, καταρχάς να κάνω ένα σχόλιο, γιατί τον Μπάρμπα στην Κορώνη νομίζω είναι δική μου φράση και γι' αυτό τη χρησιμοποιεί ο κύριος Μουράτογλου. Να πω λοιπόν μερικά πράγματα. Καταρχάς, η ΚΕΔ είναι ένα συνδικαλιστικό όργανο. Χαιρόμαστε πολύ που ο κύριος Μουράτογλου είναι εκεί. Προφανώς δεν αναιρούμε ούτε τη θέση του ούτε την εμπειρία του και αυτό είναι δεδομένο και έτσι κι αλλιώς έχουμε συνεργαστεί χρόνια. Και είστε και υπέρ των συνεργειών. Έτσι, πολλό θέμα άλλο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, πρόσβαση στην πληροφορία έχουν όλοι. Το ζήτημα είναι ότι ποιος έχει πρώτος πρόσβαση στην πληροφορία. Δηλαδή, πάμε εκεί που βλέπουμε ή βλέπουμε εκεί που θέλουμε να πάμε. Λοιπόν, θέλω να πω λοιπόν ότι όποιος Δήμος στοιχειωδώς είναι σοβαρός, έχει ένα σχέδιο, μελετάει, έχει τις μελέτες του έτοιμες, ξέρει και ποια προγράμματα αργά ή γρήγορα θα βγουν, ξέρουν ποια κατεύθυνση θα έχουν και εντάσσει μελέτες και κάνει έργα. Γι' αυτό λοιπόν θα παρατηρήσετε ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν γίναν τα έργα που έπρεπε. Αν τα πράγματα ήταν τόσο απλά ότι ποιος έχει την γνωριμία, θα είχε γίνει ο Δήμος Έδεσας αυτή τη στιγμή Παρίσι. Δυστυχώς όμως τα πράγματα δεν είναι έτσι. Υπάρχουν συγκεκριμένες χρηματοδοτήσεις, υπάρχει το ΕΣΠΑ 23-29, υπάρχει το Ταμείο Ανάκαμψης, υπάρχουν τα ΠΕΠ των περιφερειών, υπάρχουν τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Τα ξέρουμε, είμαι επαγγελματίας. Έχω πει καταρχάς εγώ σε χρηματοδοτικά εργαλεία για τη δική μου επιχείρηση. Λοιπόν, θυμίστε μου τώρα λίγο την ερώτηση για τα δημοτικά τέλη. Τα δημοτικά τέλη. Λοιπόν, τα δημοτικά τέλη λοιπόν άπτονται και της κοινωνικής πολιτικής και της αντίληψης που έχεις γενικότερα για την κοινωνία. Σήμερα λοιπόν, και όπως και τουλάχιστον στη διάρκεια του κορονοϊού, κάναμε πάρα πολλές προτάσεις για μείωση δημοτικών τελών, γιατί τότε ο Δήμος Έδεσας είχε πάρει 1 εκατομμύριο έξτρα χρηματοδότηση για τις απώλειες των εσόδων από το COVID. Οι πραγματικές όμως απώλειες των εσόδων ήταν της τάξης των 25-30 ευρώ και είχαν να κάνουν με το κλείσιμο των καταστημάτων. Εκεί λοιπόν εμείς προτείναμε μείωση των τελών, οι οποίες δεν γίνανε δεκτές από το Δημοτικό Συμβούλιο, δυστυχώς. Από εκεί και πέρα, μάλιστα. Επιστρέψαμε και 150.000 προκαταβολές από τους ΚΑΠ που χρωστούσαμε και 250.000 δώσαμε στον εργολάβο καθαριότητας. Άρα θέλω να πω ότι τα δημοτικά τέλη, ό,τι και να πει ο καθένας, είναι καταρχάς θέμα αντίληψης στο πώς βλέπεις την κοινωνία. Σήμερα λοιπόν δεν μπορεί κάποιος εύκολα να πει ότι τα δημοτικά τέλη θα μειωθούν. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Αυτό που μπορεί να εγγυηθεί είναι ότι τα δημοτικά τέλη δεν θα αυξηθούν. Πώς μπορούν να μειωθούν τα δημοτικά τέλη, για να μιλάμε με άμεσα αποτελέσματα, τα οποία δυστυχώς δεν υπάρχουν. Τα δημοτικά τέλη λοιπόν μπορούν να μειωθούν με δύο τρόπους. Καταρχάς με το να επενδύσεις ενεργειακά. Εμείς βέβαια έχουμε ένα διαφορετικό πλάνο στην επένδυση στην ενεργειακή, γιατί βλέπουμε ότι όλη η πανευρωπαϊκή τάση και όλα τα προγράμματα βγαίνουν πάνω στη συσσόρευση της ενέργειας και των μπαταριών και έπειτα να πουλάς στο Δήμο, γιατί ξέρουμε όλοι ότι η μέση τάση έχει κλείσει, η υψηλή στο εθνικό δίκτυο άμα μπεις και δεν έχεις τα χρήματα δεν είναι εξαιρετικά συμφέρουσα λύση, γιατί στο τέλος στα τρώνε οι τόκοι. Άρα λοιπόν το ένα κομμάτι είναι το ενεργειακό. Το δεύτερο κομμάτι είναι να αναπτυχθεί η περιοχή. Γιατί όσο μεγαλύτερη ανάπτυξη έχει μια περιοχή, όσο περισσότερο κόσμο έχει μια περιοχή, τόσο ανοίγουν επιχειρήσεις και επιμερίζεται επί της ουσίας το κόστος, κυρίως στις ευάλωτες ομάδες. Άρα λοιπόν τα δημοτικά τέλη, αν πραγματικά μας ενδιαφέρει ο τρόπος να τα περιορίσουμε, να τα μειώσουμε, να τα κρατήσουμε σε ένα επίπεδο που θα μπορούν να το αντέξουν οι πολίτες, γίνεται μόνο μέσω της ανάπτυξης. Μάλιστα. Ο λόγος τώρα στον κύριο Λιτρίδη. Να πούμε, συνεχίζοντας δηλαδή. Βεβαίως. Θέλατε να μας αναπτύξετε το όραμά σας για το γήπεδο και για το ΜΟΚ. Καταρχήν, και έχει περάσει και από την ΚΕΔ νομίζω η πρόταση του κ. Μητσοτάκη, πώς λέγεται, ο έμφυ, ας πούμε, να τον αναλάβουν οι Δήμοι. Ωραία. Στην ουσία εδώ πέρα, συμφωνώντας και οι δύο άλλες παρατάξεις ότι τα δημοτικά τέλη δεν μπορούν να μειωθούν, στην ουσία τι καλούν τώρα, να ψηφίσουν ποιος θα το φορολογήσει. Ένα μικρό παραθυράκι ο κ. Μουράτογλου στο μέλλον, ή όχι. Για τα αρδευτικά τέλη, θα γίνει ανάπτυξη φωτοβολταϊκό. Στο μέλλον, ναι. Και οι δύο συνυποψήφοι σας το άφησαν ένα μικρό παραθυράκι άφησαν ανοιχτό για αυτό το ενδεχόμενο. Εγώ σχολιάζω λοιπόν το γεγονός ότι εδώ πέρα καλούν τους δημότες Έδεσας να ψηφίσουν το ποιον θα τους φορολογεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ωραία. Μπορούν να γίνει άμεσα τα λαϊκά στρώματα να πάψουν να πληρώνουν τους φόρους. Έχουμε πληρώσει 800 φορές και συνέχεια συνεχίζουμε να πληρώνουμε. Να πληρώσει, ήρθε επιτέλους η ώρα, το μεγάλο κεφάλαιο. Να πάνε να τα πάρουν από τράπεζες,
από σούπερ μάρκετ μεγάλα που είδαν μεγάλους τζίρους μέσα στη καραντίνα, από ιδιωτικές κλινικές που παίρνανε τα 50 ευρώ και τα 60 ευρώ σαν καραμέλες για να κάνουμε αυτά τα τεστ τα COVID. Ωραία. Να πάνε να τα πάρουν από αυτούς και να τα δώσουν πίσω στο λαό που τα έχει χιλιοπληρώσει με υπηρεσίες του Δήμου για υγεία, έτσι, για παιδεία, για ζητήματα που αφοράνε τις λαϊκές ανάγκες. Όσον αφορά και ένα ζήτημα, ας πούμε, για τον τουρισμό που λέμε, ναι, προφανώς και η Έδεσα έχει αυτή την ομορφιά, έχει φυσικό πλούτο. Και αποτελεί και τουριστικό προορισμό για τους Θεσσαλονικείς, έτσι. Ναι, αλλά το ζήτημα είναι πώς βλέπουμε τους επισκέπτες. Ναι. Εδώ πέρα δεν πρέπει να τους βλέπουμε τους επισκέπτες σαν μια ευκαιρία να τους υφαρπάξουμε, ας πούμε, τα λεφτά που είναι ήδη μειωμένα. Και δεν πρέπει να διαγωνιζόμαστε το πώς θα βλέπουμε την ίδια την πόλη σαν ένα τουριστικό προϊόν για το πώς θα αναβαθμιστεί. Εμείς λέμε ότι τουρισμός, για να μπορέσει να αναπτυχθεί, πρέπει να είναι μια πόλη πρώτα και κύρια άμορφη για τους ίδιους τους δημότες, να είναι αυτοί ευτυχισμένοι, να υπάρχουν χώροι πρασίνου ελεύθεροι για το λαό, αθλητισμού και πολιτισμού ελεύθεροι, που δεν υπάρχουν. Υπάρχουν πάρκα και τα λοιπά. Εντάξει, θα πρέπει να υπάρχουν όμως με μέριμνα, έτσι, και αναψυχής για σχολική στέγη, ας πούμε, και τα λοιπά που είπαμε και στην αρχή. Μακριά από αυτές τις λογικές, δηλαδή πώς θα διαχειριστούμε σαν επιχειρηματικά το τουριστικό προϊόν που λέγεται Έδεσα, που τι γίνεται αυτή τη στιγμή, έρχονται τουρίστες από μεγάλα πρακτορεία, ας πούμε, μπαίνουν στο κέντρο της πόλης με πούλμαν, διασκίζουν όλο το κέντρο, δημιουργώντας, ας πούμε, πώς το λένε, συνοστισμό. Ναι, πάνε στους καταράκτες, βλέπουν τους καταράκτες, παίρνουν και ένα παγωτό και φεύγουν. Θα έπρεπε, ας πούμε, να φτιαχτεί ένας χώρος στάθμευσης λίγο πιο έξω από την πόλη, και υπάρχει χώρο, γιατί δεν είναι ότι είναι μικρή πόλη και δεν υπάρχουν πάνω προς το τζαμί, ας πούμε, και θα έπρεπε να γίνει τέτοια ανάπλαση, όχι όλα στο κέντρο. Εδώ πέρα λέμε open mall, μουσεία, το ένα το άλλο, όλα στο κέντρο. Λες και υπάρχει μια Έδεσα, είναι μόνο το κέντρο. Θα μπορούσε να υπάρχει περιφερειακά, τζαμί, κιουπρί, σταθμός, και να καταλήγει, ας πούμε, πώς το λένε, στους καταράκτες, και να πηγαίνει μετά ο κόσμος στο κέντρο της πόλης. Αλλά αυτό, για να γίνει, δεν μπορεί να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Θέλει συνεννόηση με πολιτιστικούς φορείς της πόλης, για να αναδεικνύεται ταυτόχρονα και η ιστορία και οι παραδόσεις της περιοχής. Έτσι. Και αντίστοιχα, και πέρα από την Έδεσα, αντίστοιχο πλάνο πρέπει να επιμεληθεί, ας πούμε, και για τη Βεγορίδα πάνω, για τη Λίμνη, με προτάσεις αναλλακτικού τουρισμού. Έτσι, και για την άλλη πλευρά της Σωτήρας υπάρχει μια κατασκήνωση εκεί πέρα που έχει ερημώσει. Μάλιστα. Δεν γίνεται τίποτα. Πολύ ωραία. Μας απομένει ακόμη ένας κύκλος, 9 λεπτά. Θα παραχωρήσω λοιπόν 3 λεπτά στον κάθε υποψήφιο να μας αναπτύξει το όραμά του, να απαντήσει ο κύριος Μουράτογλου και σε αυτά τα σχέδια που ανέπτυξαν οι συνυποψήφοι του, και να το ρωτήσω και για το ψηφοδέλτιο, κύριε Μουράτογλου. Μετράει 60 και υποψηφίους. Ποια τα χαρακτηριστικά τους? Λοιπόν, θέλω να αναφερθώ επιτροχάδιν στον βιολογικό καθαρισμό που αυτή τη στιγμή ολοκληρώνεται στην περιοχή της Βεγορίδας. Ήταν ένα έργο της τάξης των 5 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο ευτυχώς, θα έλεγα, εντάχθηκε. Είναι μια περιοχή Natura μετά από πολύ κόπο, δεδομένου ότι δεν μπορούσε να ενταχθεί σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ήταν κάτω από την κατηγορία Γ, κάτω από πληθυσμό 2.000 κατοίκων. Καταφέραμε όμως επίπονες προσπάθειες να εντάξουμε σε ειδικό πρόγραμμα, το οποίο συντάχθηκε στο πρόγραμμα Φιλόδημος του Υπουργείου Εσωτερικών, και σήμερα είμαστε στο στάδιο της ολοκλήρωσης. Στο αμέσως προσεχές διάστημα, και περίπου τον Νοέμβριο, ξεκινάνε ένα μέτρο, βγαίνει από πληροφορίες που αφορά μικρούς βιολογικούς, και εκεί προσανατολιζόμαστε να καταθέσουμε 3 μικρούς βιολογικούς. Ένας μικρός βιολογικός θα κατατεθεί στη δημοτική κοινότητα της Περαιάς, ένα στη δημοτική κοινότητα Καρυδιάς, που θα εξυπηρετήσει την Καρυδιά και την Κερασιά, και θα επαναλειτουργήσουμε τον βιολογικό του Γραμματικού, ο οποίος είναι παροπλισμένος. 3 σημαντικότερες παρεμβάσεις, οι οποίες θα εντάξουμε στο μέτρο που ανοίγει. Επίσης, κάνουμε σωρία παρεμβάσεων στις ενεργειακές αναβαθμίσεις των σχολικών κτηρίων, το οποίο θα τρέξουν το αμέσως προσεχές διάστημα,
και ήδη ξεκινήσαμε για την ενεργειακή αναβάθμιση, τη μελέτη και την ολοκλήρωση και την πρόταση του 4ου Δημοτικού Σχολείου και το αμέσως επόμενο διάστημα θα καταθέσουμε την ενεργειακή αναβάθμιση του Γυμνασίου Λυκείου της περιοχής της Άρνισσας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξοικονομήσουμε αρκετούς πόρους στην κατεύθυνση αυτή. Όσον αφορά το ψηφοδέλτιο που αναφερθήκατε, ήταν ένα θέμα το οποίο απασχόλησε την Κεντρική Ένωση Δήμων στο διάλογο που είχαμε με το Υπουργείο Εσωτερικών όλο τον προηγούμενο χρόνο, ο οποίος χρόνος αναλώθηκε, θα έλεγα, στο θέμα της ακυβερνησίας που είχε προκληθεί όλο αυτό την προηγούμενη θητεία, δεδομένου ότι οι πλειοψηφίες των Δημοτικών Συμβουλίων ήταν σε διαταραγμένη, θα έλεγα, εντός εισαγωγικών κατάσταση, δεδομένων των αναλογιών που υπήρχαν σύμφωνα με το εκλογικό σύστημα που υπήρχε. Η πρότασή μας λοιπόν ήταν να μην προχωρήσουμε σε αύξηση στο 150%. Η πρόταση αφορούσε τους περιφερειακούς δήμους της χώρας, αλλά δυστυχώς δεν μπορέσαμε να το περάσουμε και έτσι φτάσαμε σε ένα ψηφοδέλτιο στο Δήμο της Έδεσσας στις τάξεις των 190 ανθρώπων. Υπάρχουν και δήμοι όπως είναι η Ρόδου, Κεφαλονιά έσπασε τελευταία, άλλα μεγάλα νησιωτικά συγκροτήματα που φτάνουμε σε έναν αριθμό 500 υποψηφίων. Και μπορεί να συμβεί και το εξής, να συναντήσει ο υποψήφιος δήμαρχος τους υποψηφίους του και να μην τους γνωρίσει. Παρά τα αυτά, θεωρώ ότι έχει την επιλογή σήμερα ο Δημότης της Έδεσσας να κάνει την καλύτερη επιλογή και θεωρώ ότι στην κατεύθυνση αυτή θα κινηθούν οι δημότες μας, αφού έχουν μέσα στα πλαίσια της δημοκρατίας και του πλουραλισμού να διαλέξει, θα έχει την ευκαιρία, τους ικανότερους και τους καλύτερους. Πολύ ωραία. Κύριε Τσεκπέντζη, τα χαρακτηριστικά του δικού σας ψηφοδελτίου, γιατί λοιπόν να σας επιλέξει ο Δημότης, ποιο είναι το όραμά σας επιγραμματικά σε αυτά τα 3 λεπτά που έχω? Πολύ ωραία. Ναι. Τα ψηφοδέλτια, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, ήταν πράγματι πάρα πολύ μεγάλα και ίσως ήταν στη λογική στο να ευνοήσουν ήδη τις υπάρχουσες διοικήσεις. Παρ' όλα αυτά, εγώ είχα τη μεγάλη χαρά και τη τιμή να καταφέρω να προσελκύσω πάρα πολλούς αξιόλογους ανθρώπους, έναν προς έναν, και να φτιάξω ένα ψηφοδέλτιο το οποίο αυτή τη στιγμή έχει φοβερή επιστημονική επάρκεια, αλλά εκτός αυτού έχει φοβερή εκπροσώπηση από όλες τις τάξεις και από όλες τις επαγγελματικές και από όλες τις κοινωνικές, από όλες τις τάξεις των ανθρώπων. Άρα λοιπόν αυτό μας βοηθάει, για να περάσω γρήγορα, στο να υλοποιήσουμε και το δικό μας όραμα. Σας είπα λοιπόν ότι το μεγάλο διακύβευμα είναι το ποιοι έχουν τη φρέσκια ματιά να περάσουν στη νέα εποχή που έρχεται. Πέρα λοιπόν όμως από το στόχο της πόλης και πέρα από το στόχο να γίνει η πόλη ένα ελκυστικό σημείο για να προσελκύσει μετανάστες κλιματικούς, τα μεγάλα ζητήματα που παραμένουν και πρέπει να προωθήσουμε είναι τα αγροτικά και τα τουριστικά. Στο αγροτικό λοιπόν κομμάτι, επειδή αφορά την παραγωγική μας διαδικασία, θα σας πω ότι το 60% όπως είπα και πριν του ακαθάριστου προϊόντος είναι από την αγροτιά. Άρα εμείς όλος ο σχεδιασμός πρέπει να γίνει σε βάθος 20ετίας, δεκαετίας, 20ετίας. Δεν μπορούμε να μπούμε στη λογική μόνο για βραχυπρόθεσμες λύσεις. Γιατί βλέπετε παντού ότι σε όλο τον κόσμο γίνεται η κλιματική αλλαγή και κάποια σημεία αποξηραίνονται, όπως παρατηρούμε κάτω στην Ισπανία. Αυτό μοιραία θα έρθει κάποια στιγμή και στη χώρα μας. Εκεί λοιπόν μια περιοχή η οποία έχει τις πηγές πλούσιες πρέπει να έχει την σύνεση και την εξυπνάδα να τις διαχειριστεί ώστε στο μέλλον να βγει μπροστά. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να προστατεύσουμε τους αγρότες από την κλιματική αλλαγή, φτιάχνοντας με κλίση κλίμακας έργα συγκράτησης των νερών, αλλά κυρίως ταμιευτήρες για να μπορούν να έχουν άρτηση και να πέσουν τα αρδευτικά τέλη. Πρέπει να αναβαθμίσουν ενεργειακά όλες τις αντλίες, δίνοντας ψηφιακές πληροφορίες και μετεωρολογικούς σταθμούς και τηλεδιοίκηση, ώστε να μπορέσουν οι άνθρωποι να μην σπαταλάνε άσκοπα την ενέργεια. Πρέπει να είμαστε δίπλα τους και να παρέχουμε συμβουλευτικές υπηρεσίες για τα νέα νομικά σχήματα και τις νέες εξελίξεις και βέβαια μέσα από πανεπιστήμια να παρέχουμε τις συμβουλές και τις πληροφορίες κατευθείαν στον αγρότη. Πάω γρήγορα και στο τουριστικό κομμάτι. Εκτός λοιπόν από την περιοχή των Μήλων που σας είπα και την περιοχή του γηπέδου, αυτό που είναι πολύ σημαντικό, επειδή το 30% των τουριστών που μετακινούνται απασχολούνται με τον αθλητισμό και τους αφορά ο αθλητισμός και γι' αυτό μετακινούνται, πρέπει να στοχεύσουμε σε ένα ολοκληρωμένο πακέτο αθλητικό ή ένα πακέτο αθλητισμού περιπέτειας. Άρα λοιπόν θέλουμε να στήσουμε ένα ολοκληρωμένο δίκτυο μονοπατιών
από το Λόγκο και τα αρχαία μας μέχρι το Καϊμάξαλαν με βάση την πορεία του νερού ως συνδετικό κρίκο για να χτίσουμε το μύθο μας. Και μέσα σε αυτό να προσπαθήσουμε να μετατρέψουμε τους απλούς συλλόγους σε μικρές επιχειρήσεις. Σε αυτά βάλτε, ολοκληρώνω ένα λεπτό, δώστε μου. Σε αυτά βάλτε ότι πρέπει να στοχεύσουμε στο θρησκευτικό τουρισμό, πρέπει να στοχεύσουμε στον ιστορικό τουρισμό με τα μονοπάτια. Πρέπει σε κάθε περίπτωση να φτιάξουμε ένα τουριστικό περίπτερο και στη Βεγγορίτιδα. Να αφήνεις φαταλίσω όλο το χρόνο σας. Όχι, απλά να είμαστε ακριβωδίκοι. Αυτό θέλω εγώ, να μην. Ωραία, αν δεν έχετε πρόβλημα χρόνου, δεν έχω πρόβλημα. Να δώσουμε. Τέλος πάντων, και σε κάθε περίπτωση να δώσουμε μια όθηση και στη Βεγγορίτιδα, να την ενοποιήσουμε συναισθηματικά, γιατί έχουμε τη λίμνη, έχουμε το ανεμοδρόμιο. Δίνεται έμφαση στο περιβάλλον και την περιβαλλοντική κρίση. Είναι και χαρακτηριστικό αυτό που συζητούσαμε πριν ξεκινήσει η εκπομπή, ότι κάποτε η Έδεσα είχε 12 καταράκτες και τώρα 1-2. Αλλά και ο κύριος Λυτρίδης δεν ξέρω αν παραδέχεται ότι θα υπάρξει θέμα με την περιβαλλοντική κρίση και αν η λαϊκή συσπήρωση θα δώσει εκεί βάση. Όχι, υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα και είναι ζήτημα έτσι ότι προφανώς και δεν λύνεται με το να πάρουμε, ας πούμε, χάρτινο καλαμάκι και να μην πάρουμε πλαστικό. Ωραία. Είναι το θέμα πώς υπάρχει αναρχία σε μεγάλες βιομηχανίες, ας πούμε, και το πώς ρυπαίνουν συνεχώς το περιβάλλον ανεξέλεγκτα. Και είναι ζήτημα, και το βλέπουμε και στην περιφέρεια αυτό σαν ζήτημα, το πού πηγαίνουν έτσι τα απορρίμματα της ανακύκλωσης, τι γίνεται παραπέρα, και πρέπει αυτά να είναι ανοιχτά. Το δικό σας ψηφοδέλτιο, κύριε Λυτρίδη, το γιατί δικό να μας σας επιλέξουν? Ναι, αυτό είναι η τελική, ας πούμε, τοποθέτηση τώρα. Ναι, είναι η τελική, για να πιάσουμε την εκπομπή. Γιατί εδώ πέρα βλέπουμε κοντά στους 400 είναι και παραπάνω, 425 νομίζω υποψήφοι δημοτικοί και τοπικοί σύμβολοι στο νόμο μας. Και οι άλλες δύο παρατάξεις έχουν μεγιστοποιήσει τον αριθμό που έπρεπε και πολύ καλά κάνανε. Υπάρχουν πάρα πολλοί που είναι στις άλλες παρατάξεις, να κάνουν αυτό το καλό για το τόπο μας, που λέμε, και μπράβο τους, και υπάρχουν και αξιόλογα άτομα που τα γνωρίζω και στις δύο παρατάξεις. Εμείς είχαμε, παρόλες τις δυσκολίες, ξεπεράσαμε τον νόμο αυτό που ήταν με τις αλλαγές που είχε, καταφέραμε και να διαμορφώσουμε ψηφοδέλτιο. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε στο κεντρικό τουλάχιστον το μικρότερο μέσο όρο ηλικίας. Υπάρχουν νέα παιδιά επιστήμονες. Είναι κόσμος και η νεολαία που είναι εκτός πόλης αυτή τη στιγμή. Πέρα από φοιτητές, είναι εργαζόμενοι που δεν μπορούσαν να σταθούν στα πόδια τους στην Έδεσα. Ένα ζήτημα ακόμα που γι' αυτό θέλουν να το αλλάξουν, γιατί πιστεύουν στις δικές μας θέσεις ότι μπορούν μέσω του αγώνα και των διεκδικήσεων που έχουμε να αλλάξει συνολικά η ζωή και να μπορέσουν και να γυρίσουν στην πόλη που μεγάλωσαν και αγαπάνε, αλλά και να σταθούν στα πόδια τους. Έτσι, γιατί εμείς έχουμε διεκδικήσει για τις ανάγκες των πολλών και όχι για τα συμφέροντα των λίγων. Γιατί εδώ πέρα ακούμε να διαγωνίζονται σε μια διαχείριση της φτώχειας μας, ακούμε τρελά πράγματα όσον αφορά το να κάνουμε ενεργειακή αναβάθμιση π.χ. στα σχολεία την ώρα που δεν έχει γίνει ένας σεισμικός έλεγχος, που και σαν μηχανικοί, ας πούμε, τα ακούν αυτά και τέλος πάντων είναι ζητήματα που. Θα δώσετε έμφαση, θα δώσουμε έμφαση σε τέτοια ζητήματα. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά και τους τρεις συνυποψηφίους για το Δημαρχιακό Θόκο της Έδεσας. Εγώ θεωρώ ότι ήταν ένας επικοδομητικός διάλογος με εσάς αστικής ευγένειας. Σας ευχαριστώ θερμά και τους τρεις που